Ήταν μια δύσκολη νύχτα, δεν κοιμήθηκα καθόλου. Έχω διπολική διαταραχή με στοιχεία ψύχωσης και προσπαθώ να περάσει αυτή η κρίση που συνήθως οι διπολικές κρίσεις για μένα διαρκούν 6 μήνες, αλλά τώρα νομίζω βρίσκομαι στον δεύτερο μήνα, τρίτο μήνα. Εδώ πέρα έχω τσάι του βουνού, θα το φτιάξω, βράζω τώρα νερό για να το πιω και λίγο να με ρεμίσει με το ζεστό ρόφημα. Και τελικά, επειδή η ζωή είναι απρόβλεπτη, βάζω γάλα νουνού αντί για τσάι του βουνού. Δεν είπα ψέματα, απλώς άλλαξε το πλάνο, δηλαδή μετά άλλαξα τη σκέψη μου και την κατεύθυνση και αντί να πιω τσάι του βουνού θεώρησα ότι είναι καλύτερο να πιω ένα ζεστό γαλατάκι σαν πρωινούλικο. Να είστε καλά.